Ωραία, Παναγιώτος, τόσο Πέτρος, ο Χάρης από αυτούς. Χαρίς. Ο Χάρης ρε, από την καρδιά. Ένας χοντρός, δεν σταμάτησε να μιλάει. Μπάλα παιδικό. Δεν το ξέρω. Όλη ομάδα, αυτό λέμε ρε. Αφήστε ρε μαλάκια. Συγγνώμη, αυτά έκανε μαντάρα. Για πόση μία αγωνιστική έφυγε θα φύρει. Την κάρτα μου δεν την έχει Πέτρο. Αυτός ποιος είναι. Καλημέρα. Γεια σου Πέτρο. Γεια σου Πέτρο. Γύρνα Βλάση, γύρνα Κώστα, γύρνα. Και εγώ που μελίστε καλώς όλους για την άκρη. Δεν μελίστε σε ήσυχη. Συντάξει ρε, κυράκι. Κοβλέ. Μπράβο. Πώς κάνει δεκαήμερο. Πρώτο είναι. Μάγκα. Πρώτο είναι. Ένα πόντο πάνω από εμάς είναι το νησί. Αυτό είναι μπάλα, έτσι. Αφού θα με προτείνουν σε λίγο πες λέει παίξει με αυτούς. Sorry Πέτρο. Σε πήρε ο Φακός να ξέρεις. Με πήρε ο Φακός αλλά δεν με πες να μην... Υπάρχει βίντεο που με κρατάνε. Μαλακισμένα τρέχω και τρέχω. Να, έχει μπλε κάτω εκεί. Και βρες κάνει 2-3 βαρέλια, άμα έχετε να τα ανοίξουμε, να βάλουμε κάνει 2-3 βαρέλια γύρω-γύρω. Κάπου εδώ, να βάλουμε 3 βαρέλια. Να τα δέσουμε κιόλας. Ναι, να τα δέσουμε, να βάλουμε ένα κάτω εδώ, ένα εκεί, ένα εδώ και ένα εκεί. Δεν πουλάτε να τα δέσουμε, πώς θα πετάξει. Δεν θα βάλουμε σακούλες, θα τα δένουμε ή θα βάλουμε μια λυσίδα με κλειδαρία, αλλιώς η θρακιότητα. Μέχρι και εμείς την πάτσα, με πήγα να μπω από τη ΣΥΤΑ. Μας έχει μπερδέψει, δεν μπορούμε να ξέρουμε από πού να μπούμε στο γήπεδο. Διώξε! Μπράβο! Μπράβο! Γιατί ρε μαλάκα όλοι παίζουν πίσω. Γιάννη, γύρνα! Παίκτη έχεις Γιάννη. Βγάναμε μαλάκα. Όλοι τροματίζουν μας. Πέρα ένα πράγμα. 20 θα έπαιζε στη Μίλαν. Ναι, ναι. Όλοι ρε, Άιντε! Τι άλλο σου σάιτ. Ξέρω, εγώ το βγάλω στη φωτογραφία. Αυτός ο ίδιος στη Ευρώπη να έχει 2 μόνο τέτοιες λέει. Δεν υπάρχουν με 2 μόνο τέτοιες. Πού είσαι χαμένος, μαλάκας, έτσι είπαμε. Δουλειά, έλα. Στο γήπεδο, πού. Κάνω τι. Τι κάνουμε εμείς τι κάνουμε. Θα αφήσεις τη δουλειά και θα πας στο γήπεδο. Όπου την μπορείς, Ρεσάκη, δεν σου λέω κάθε μέρα, Ρεσάκη. Τρέλα μας πουλάει. Όπου την μπορείς. Έχει γλυκά, Όχι έτσι. Κάποιοι θέλουν κάτω σπίτι, δηλαδή φωτογραφία, τα κατενεύουν τη δουλειά τους και λένε κάτι που κάνετε ένα γλυκό. Google, γλυκά το φέρνω, πάμε. Άλλο να πω σου, φίλε. Άμα δεν δώσω φίλοι, δεν θα έχει κομπάκι. Εγώ ήδη δεν θα στάρει. Εγώ δεν μπορώ να στάρει. Ναι, πολύ στάρει. Θα το
140€ δώσαμε κάτω. Τι, τα κάνεις καλά. Όχι, γενικά. Και μάλλον τι θα δώσουν, γιατί είναι 140 λέει είμαστε μέσα. Τώρα. Και τώρα, με τη στιγμή την μπαζίνη στο μαζί του... Όχι. Έπαιξε το πρώτο και δραματίστηκε. Όχι, τρεις. Ένα, ο πρώτος μου λέει πάμε στο παιδί, λέω που δεν έχω πάει γλυκό, λέει σε πάρα γλυκό, το πήγα. Τι θα κάνεις, θες το μάτσι. Τώρα μαλάκα, στο δεύτερο μήχρονο λέω να έρθω να πάω τώρα. Και με τριγόταν λέω να πάω τώρα στο δεύτερο μήχρονο. Αλλά τι κάνεις για το. Αυτό είναι. Δεν σου είπα εγώ αυτό και αυτός, ατυχία. Μπράβο Γιάννη! Μπράβο! Έλα Μάκη, Μπράβο! Καλά το έκανα. Πέτρο! Πήγαινε μαζί με τον Γιάννη στο πρώτο δοκάρι, πήγαινε! Μπράβο Σωτήρη, μπράβο Σωτήρη. Έτσι. Ο Γιάννης ξεκινάει και μετά Πέτρο. Πάμε! Περίμενε Κωνσταντίνε. Για τον Γκέι, σε κέρδισε 2 φορές γι' αυτό. Πώς δεν είναι. Υπάρχει κουλμική, δεν είναι λειψιδρία, λέω. Κάνεις θυμάμαι το κάνω, έχω 5 ευρώ. Κάνει 5 μέρες τα πήρα. Γκέι σου 1.000 το μήνα. Αν όμως, έτσι που κατάληξα τα πράγματα, μας είχαν δώσει το παιδί να σωστή και τους κάναμε ένα fair play. Για να πω δεν πως περνάω. Άμα κερδίσουμε την Κυριακή, τον περνάμε. Μήπως δεν έπαιξε με τέτοιο αυτός. Έπαιξε. Θα πω ότι υπάρχει στα πορά την εκεί πέρα. Άι την κόλ. Κάντο. Αυτό πήσα. Εντάξει, ένας. Χθες πήγες πάλι πάνω, ήταν ο Καρακλής πάλι εκεί. Κόρνερ. Ναι ρε, όσες φορές του πάω εκεί ήταν. Τι κάνει. Εντάξει, μπορεί να μην έκανα και καλά γιατί τον είπα. Για τον Χρυσίσογλου. Λάθος είπε, λόγω δεν τον πάρει. Εντάξει, δεν έφυγα από το παιδάκι. Σαν να σου λέει μεταξύ μας αυτό. Ναι, μεταξύ μας. Ναι. Μεταξύ μας. Ναι. Είχε αντιστερισμό, πότε την πιο προηγούμενη εβδομάδα. Ο Λίκος γιατί έφαγε το εκεί πάλι ρε. Την Τετάρτη ρε μαλάκα. Τώρα. Όχι πουστιά, κανονικό του, μη λέτε μαλακίες. Πουστιά γιατί πουστιά ρε παιδιά. Μια χαρά ήταν η φάση. Πεντακάθαρη. Πήρεξε ο διαιτητής να πούμε και γύρισε την μπάλα πίσω. Τι λέει στο παιχνίδι. Μπέναλτι. Μπέναλτι ρε. Δεν έχει πέναλτι. Τι δεν είπε, αφού τον πήρε από πίσω. Ανατροπή. Ανατροπή είχαν προηγουμένως, τώρα δεν είχε ανατροπή. Βάλε τον Γιώρη να γελάσουμε. Τώρα παίζουμε την Ισία. Ναι. Κυριακή έτσι. Ναι ρε. Γιατί Σάββατο έχουμε Ρηγίνη. Α, Κυριακή έχω γάμο. Ναι. Τι κάνεις. Ένας. Φάουλ. Κάλυψα, βάλτε. Εντάξει, μου πεις λίγο πιο καλό παιδί.
Ναι, δεν έγινε μια φασαρία με τον Τσάκη.